Χωρίς ηλικιακή προτεραιοποίηση ανοίγει στις 21 Απριλίου η πλατφόρμα των εμβολιασμών για τους εκπαιδευτικούς, παίρνοντας τη σκυτάλη από τους εκπαιδευτικούς ειδικής αγωγής. Αυτό ανακοίνωσε σήμερα με ανάρτησή της στο Twitter η Υπουργός Παιδείας Νίκη Κεραμέως. Παράλληλα, η Υφυπουργός Παιδείας Ζέτα Μακρύ, μιλώντας στην εκπομπή Ωραία Αιχμή στις Crete TV, τόνισε ότι η υγειονομική θωράκιση της εκπαίδευσης είναι πλέον δεδομένη μέσα από τη διαδικασία των self-test αλλά και των εμβολιασμών. Μάλιστα, η κυρία Μακρύ στυλίτευσε τις καταγγελίες που θέλουν γονείς να δηλώνουν τα παιδιά τους στην πλατφόρμα ότι έκαναν το τεστ χωρίς αυτό να έχει διενεργηθεί. Το Υπουργείο Παιδείας αυτό μπορεί να το τσεκάρει? Όχι, προφανώς δεν μπορεί να το τσεκάρει, αλλά να σας πω κάτι με απόλυτη ειλικρίνεια. Αδυνατό να το πιστέψω. Αδυνατό να πιστέψω ότι υπήρχε γονιός, οικειδεμόνας, ο οποίος παρότι προμηθεύτηκε δωρεάν αυτό το τεστ της αυτοεξέτασης, το οποίο προστατεύει κυρίως πρωτίστως το δικό του παιδί και εν συνεχεία με την ίδια σημασία προστατεύει και την εκπαιδευτική κοινότητα, δεν το έκανε και δήλωσε ψευδός. Το Υπουργείο Παιδείας θεωρεί ότι η διαδικασία των self-test μπορεί να θέσει ένα ανάχωμα στην διασπορά του κορονοϊού στην εκπαιδευτική κοινότητα και κατ' επέκταση στην ίδια την κοινωνία, παράλληλα με τους εμβολιασμούς που, όπως είναι γνωστό, θα τρέξουν στην εκπαιδευτική κοινότητα το προσεχές διάστημα. Θεωρούμε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος προστασίας, γιατί και στις άλλες χώρες της Ευρώπης, όπου εφαρμόστηκε, όπως στην Αυστρία ή στη Βρετανία, περιόρισε κατά πολύ, περιόρισε δραστικότατα την μετάδοση του ιού. Επίσης, να πω ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό αυτό που ακούσαμε και το αναφέρατε εσείς στην έναρξη εκπομπής, ότι στις 21 του Απρίλη, αυτού του μήνα δηλαδή, σε λίγες μέρες, θα ξεκινήσει η διαδικασία κατά προτεραιότητα μετά τις ειδικές κατηγορίες. Mm-hmm. Δίνεται δυνατότητα στο σύνολο των εκπαιδευτικών να δηλώσουν που επιθυμούν να κάνουν το εμβόλιο και να προηγηθούν και να προγραμματίσουν τον εμβολιασμό τους. Σύμφωνα με την Υφυπουργό Παιδείας, η παράταση του σχολικού έτους κατά 2 εβδομάδες θεωρείται σχεδόν δεδομένη, ενώ αμέσως μετά το Πάσχα αναμένεται, εφόσον δεν υπάρξουν αρνητικές εξελίξεις, να ανοίξουν νηπιαγωγεία, δημοτικά και γυμνάσια. Ωστόσο, ερωτηματικό παραμένει για το τι θα γίνει με τις προαγωγικές εξετάσεις. Σε κάθε περίπτωση, η τοποθέτηση της κυρίας Μακρύ για τις πανελλαδικές εξετάσεις με τα νέα δεδομένα της βαθμολογίας προκάλεσε αντιδράσεις από την πλευρά των εκπαιδευτικών. Θα μου επιτρέψετε να σας πω όμως ότι είναι λίγο αφαίρετο, υπό την έννοια ότι δεν ξέρουμε ακόμη ποια θα είναι η επίδοση των μαθητών. Άρα λοιπόν, ούτε ο αριθμός 25.000, γιατί ξέρετε, όταν συζητήθηκε το νομοσχέδιο στη Βουλή, ακούσαμε αριθμούς που ποικίλαν από 13.000, 15.000, 27.000. Που ήταν, κατά τη γνώμη μου, και μου επιτρέπετε να το πω, χωρίς να σημαίνει ότι φύγω εσάς βεβαίως, ήταν αυθαίρετη, γιατί δεν ξέρουμε ποια είναι η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Γιατί ενδεχομένως κάποια παιδιά τα οποία μπορεί να είναι ικανότατα στη ζωή τους, μπορεί όταν πάνε σε ένα ΙΕΚ να αποφοιτήσουν, να βγάλουν πάρα πολλά χρήματα, mm-hmm. να έχουν μια επαγγελματική καριέρα με τη μόρφωση που θα πάρουν από τα ΙΕΚ και να έχουν μια επαγγελματική καταξίωση αξιοζήλευτη. Κύριε Δασκαλά, για τα αρχή, ακούσαμε το εκπληκτικό ότι νομοθετούν για το καλό των παιδιών, τόσο ώστε να μείνουν 25.000, 20-25 μπορεί και παραπάνω χιλιάδες παιδιά έξω από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα φέτος, για να τα σπρώξουν μετά στα ιδιωτικά ή έξι τα κολέγια, που εκεί θα αποκτήσουν ακαδημαϊκή επάρκεια και γι' αυτό το λόγο ακριβώς μάλλον και εξισώσαν και τα πτυχία των κολεγίων και των ιδιωτικών σχολών με τα πτυχία των πανεπιστημίων.